Μίλα μου. Βοήθησέ με. Βοήθησέ με. Μπαμπά, πού πάμε? Πού θες να ξέρω? Θα λέμε στο γήπεδο. Λοιπόν, παιδιά, καλώς ορίσατε στο τελικό του Μουντιάλ. Καλησπέρα σε όλους. Γι' αυτός ο Λεβέντης πρέπει να είναι ο Σέντρικ, σωστά? Σέντρικ, Νίκολη! Δεν είναι μια παλιόκοντα, Χάρη. Είναι μια πύλη. Σταματήστε! Δεν είναι ο Παναθηναϊκός. Γυρίστε πίσω στην πύλη, παιδιά, και μείνετε μαζί! Είναι το σκοτεινό σημάδι, Χάρη, είναι το σημάδι του. Ψέματα! Voldemort. Αυτή είναι. Είναι η ακολουθή του. Κολονιώτες. Τώρα που φάγαμε και είχαμε. Θα ήθελα να κάνω μια σημαντική ανακοίνωση. Δεν υπήρχε καν ασφάλεια ή... Μπόλικη. Συμφωνώ με τον παπά. Φέτος, αυτό το κάστρο δεν θα είναι δικό σας σπίτι μόνο. Γιατί θα έχουμε και κάποιους ξεχωριστούς μουσαφίριδες. Ο Hogwarts επιλέχθηκε για να φιλοξενήσει ένα θρυλικό γεγονός. Το τρίαφλο μαγεία. Πρέπει να περάσει από 3 αποστολές. 3 ακραίες, επικίνδυνες αποστολές. Για Μάρτιο. Alistair Moody. Το Υπουργείο λέει ότι είστε πολύ μικροί για να καταλάβετε τι κάνουν αυτές τις κατάρρες. Όλα ελάτικα! Βάτα κακό! Δεν είμαστε εδώ για να τον παίξουμε! Τρελός τελείωσα. Έβαλες ή δεν έβαλες το όνομά σου στο κύπελο της φωτιάς. Όλοι οι κολονιώτες στο πρωτάθλημα το όνομά σου στο κύπελο. Αυτά τα πράγματα δεν είναι συμπτώσεις στο Hogwarts, δεν είναι ασφαλές πια. Έβαλες το όνομά σου στο κύπελο της φωτιάς! Όχι! Οι κανόνες είναι απόλυτοι. Ο κύριος Πότερ δεν έχει επιλογή. Να τον αφήσουμε έρμεο? Ο Πότερ είναι ένα παιδί. Έχει ένα κομμάτι κρέας. Είμαι έτοιμος για αυτό, Σύρια. Φοβάμαι για σένα. Δεν έβαλα το όνομά μου στο κύπελο. Παγάμος. Έτσι χάρη ψάχνω και ψάχνω για κάτι. Είσαι μαλάκα. Θα πάρω τους Γερμανούς τηλέφωνο. Λογικό φυσικά. Να χάσεις την οικογένειά σου. Είναι πολύ συντριπτικό, το καταλαβαίνω. Διασκέδασέ το, Πότερ, όσο μπορείς. Κολονιός. Θα μας στηθεί ξανά.